Στα 28 της χρόνια, η Αγγελική είχε αρχίσει να κάνει κάτι που για πολλούς θεωρείται αυτονόητο. Να ονειρεύεται. Είχε ερωτευτεί, σχεδίαζε να παντρευτεί. Ήθελε να ξεφύγει από ένα σπίτι όπου ένιωθε ότι κάθε της επιλογή, κάθε της ανάσα βρισκόταν υπό αμφισβήτηση. Όμως, η πρώτη μέρα του 2019 δεν έφερε μία νέα αρχή. Έφερε έναν ακόμα καυγά. Έναν καυγά για το μέλλον της, που αυτή τη φορά ξέφυγε από κάθε έλεγχο. Μέσα σε λίγες μόνο στιγμές όλα άλλαξαν για πάντα, χωρίς επιστροφή. Αυτή είναι η ιστορία της Αγγελικής Πέτρου. Αληθινές υποθέσεις, πραγματικά γεγονότα. Αυτή είναι η ώρα 0. Αν σας αρέσει το επεισόδιο, μπορείτε να μας ακολουθήσετε σε TikTok, Instagram και Facebook. Η Αγγελική είναι 28 ετών. Ζει στην Αλεπού της Κέρκυρας μαζί με τον πατέρα της. Η οικογένειά της έχει τις ρίζες της στην Αλβανία. Όμως η δική της ζωή μοιράστηκε από πολύ νωρίς ανάμεσα σε δύο χώρες. Ο γάμος των γονιών της δεν κράτησε πολύ. Διαλύθηκε νωρίς. Η Αγγελική είναι μόλις 1,5 έτους όταν οι δρόμοι των γονιών της χωρίζουν οριστικά. Μετά το διαζύγιο, η μητέρα της ανέλαβε την ανατροφή της στην Αλβανία. Όμως τα χρόνια που ακολουθούν, κάθε άλλο παρά ήρεμα είναι. Ο πατέρας και η οικογένειά του θεωρούν πως το περιβάλλον στο οποίο μεγαλώνει η Αγγελική δεν είναι κατάλληλο για εκείνη. Και κάπως έτσι, το μικρό κορίτσι μετακινείται ξανά. Αυτή τη φορά βρίσκεται να μεγαλώνει στο σπίτι των παππούδων του. Ώσπου, στα 12 της χρόνια, όλα αλλάζουν ξανά. Ο πατέρας της παίρνει μια απόφαση οριστική, να την πάρει μαζί του. Η Αγγελική αφήνει πίσω της την Αλβανία και φτάνει στην Κέρκυρα. Ένα νέο σπίτι, μια νέα καθημερινότητα δίπλα του. Όμως αυτή η μετακόμιση κρύβει ένα βαρύ τίμημα. Η απόσταση από τη μητέρα της δεν είναι κάτι προσωρινό. Είναι ένας αποχωρισμός που θα κρατήσει χρόνια. Για την ακρίβεια, η Αγγελική θα περάσει 16 ολόκληρα χρόνια χωρίς να τη δει ξανά. Και κάπως έτσι, όσο μεγάλωνε, ο πατέρας γινόταν ουσιαστικά ο μοναδικός άνθρωπος της οικογένειάς της που είχε δίπλα της. Το 2018 η Αγγελική είναι πλέον 28 ετών. Είχε τη δουλειά της σε ένα κατάστημα της Κέρκυρας και προσπαθούσε βήμα-βήμα να σταθεί μόνη της στα πόδια της. Έβαζε στην άκρη χρήματα όσο μπορούσε, χτίζοντας σιγά-σιγά την ανεξαρτησία που τόσο πολύ επιθυμούσε. Η Αγγελική δεν είναι από τους ανθρώπους που ανοίγουν εύκολα την καρδιά τους. Είναι μια κοπέλα χαμηλών τόνων, συγκρατημένη. Κρατά τα προσωπικά της προστατευμένα, μακριά από τα βλέμματα των άλλων. Ακόμα και στις πιο κοντινές της φίλες, δύσκολα θα μιλήσει για όσα πραγματικά την απασχολούν. Είναι ένα παιδί κλειστό. Ένα παιδί που έμαθε από πολύ νωρίς να κουβαλάει τα πάντα μόνη της. Όμως πίσω από τη σιωπή της κρύβονται οι ίδιες επιθυμίες που έχει κάθε νέα γυναίκα. Η Αγγελική θέλει να ζήσει. Θέλει να κάνει τις δικές της επιλογές, να χαρεί την καθημερινότητά της, να ανοίξει το δικό της δρόμο χωρίς να δίνει λογαριασμό. Θέλει πολύ απλά να διεκδικήσει όλα όσα οι άλλες κοπέλες γύρω της θεωρούσαν δεδομένα. Και ίσως, χωρίς να το γνωρίζει τότε, βρισκόταν σε εκείνο ακριβώς το σημείο της ζωής, όπου ένας άνθρωπος αρχίζει να αφήνει πίσω του όσα τον καθόρισαν και αποφασίζει μόνος του το ποιος θέλει να γίνει. Η Αγγελική είχε πλέον στη ζωή της έναν άνθρωπο με τον οποίο δεν έβλεπε απλώς μία εφημερή σχέση. Βλέπει ένα κοινό μέλλον, ένα καταφύγιο. Σχεδιάζουν να παντρευτούν, να φτιάξουν τη δική του ζωή μακριά από όλα όσα την κρατούσαν πίσω. Για τον πατέρα της όμως, αυτή η επιλογή είναι ένα αδιανόητο σενάριο. Κάτι που δεν μπορεί και δεν θέλει να αποδεχτεί. Ο σύντροφος της Αγγελικής κατάγεται από το Αφγανιστάν και αυτή η καταγωγή για τον πατέρα είναι υπεραρκετή. Ανάμεσα σε εκείνον και την κόρη του υψώνεται ένας τείχος. Ένας τείχος από προκατάληψη, θυμό και άρνηση. Ο πατέρας της ήταν κάθετα αντίθετος στη σχέση και απαιτούσε από την κόρη του να την τελειώσει. Οι καυγάδες στο σπίτι έγιναν όλο και πιο συχνοί. Δεν ήθελε μόνο να αποφασίζει ποιον θα αγαπούσε η Αγγελική, ήθελε να γνωρίζει με ποιους έκανε παρέα, πού πήγαινε, πότε έβγαινε, τι έκανε και τελικά να έχει λόγο σε κάθε κομμάτι της προσωπικής της ζωής. Για εκείνον, η επιλογή της κόρης του να βρίσκεται με έναν αλλοδαπό
δεν ήταν απλώς μια σχέση που δεν ενέκρινε. Τη θεωρούσε προσβολή και επέμενε πως έπρεπε να τελειώσει. Η Αγγελική όμως δεν ήταν πια το κορίτσι που μπορούσε κάποιος να αποφασίζει για τη ζωή του. Έχει μεγαλώσει, έχει τη δουλειά της. Έχει αρχίσει να εξασφαλίζει τη δική της οικονομική ανεξαρτησία και πάνω απ' όλα έχει αρχίσει να διεκδικεί το πιο ιερό δικαίωμα, να επιλέγει μόνη της το μονοπάτι της. Η Αγγελική δεν επιτρέπει στον φόβο να νικήσει. Δεν του επιτρέπει να τη στερήσει το δικαίωμα να αγαπά τον άνθρωπο που διάλεξε, ούτε να ονειρεύεται ένα κοινό μέλλον μαζί του. Όμως όσο οι συγκρούσεις μέσα στο σπίτι γίνονται μια εφιαλτική καθημερινότητα, κάτι σπάει οριστικά. Η Αγγελική αρχίζει να απομακρύνεται, να παίρνει αποστάσεις από τον πατέρα της. Όσο περισσότερο προσπαθούσε εκείνος να την ελέγξει, τόσο περισσότερο εκείνη προσπαθούσε να πάρει τη ζωή της πίσω. Και κάπως έτσι, μέσα στο σκοτάδι αυτού του σπιτιού, ο πατέρας αρχίζει να συνειδητοποιεί κάτι που δεν μπορεί να αντέξει, ότι χάνει τον έλεγχό του πάνω της. Μέσα σε εκείνο το φορτισμένο κλίμα, το σπίτι που θα έπρεπε να είναι το ασφαλές της μέρος, έχει μετατραπεί σε έναν χώρο γεμάτο ένταση, φόβο και συνεχείς συγκρούσεις. Και η Αγγελική έβρισκε καταφύγιο εκεί που ένιωθε πως μπορούσε να μιλήσει ελεύθερα στον άνθρωπό της. Σε εκείνον εξομολογείται τα πάντα, τους καυγάδες, την ασφικτική πίεση, αλλά και κάτι ακόμα που κρατούσε καλά κρυμμένο από όλους τους άλλους, τον φόβο που αρχίζει να νιώθει απέναντι στον ίδιο της τον πατέρα. Αυτό το συναίσθημα δεν γεννήθηκε ξαφνικά σε μια στιγμή υπερβολής, είχε χτιστεί μέρα με τη μέρα. Υπήρχαν ήδη περιστατικά, βλέμματα και κουβέντες μέσα στο σπίτι που είχαν δείξει στην Αγγελική την αλήθεια, ότι η πίεση είχε ξεπεράσει κάθε κόκκινη γραμμή, ότι τα όρια είχαν πλέον χαθεί. Μία από αυτές τις στιγμές εκτιλήσεται στο επαγγελματικό σχολείο όπου φοιτάει η Αγγελική. Ο πατέρας της εμφανίζεται ξαφνικά εκεί. Προσπαθεί να την πάρει μαζί του με τη βία. Ο διευθυντής του σχολείου βλέπει τη σκηνή. Αντιλαμβάνεται αμέσως ότι κάτι πάει πολύ λάθος. Καταλαβαίνει τον κίνδυνο. Για να την προστατεύσει, την παραπέμπει άμεσα σε μια κοινωνική λειτουργό. Όμως η κατάσταση είναι ήδη πολύ σοβαρή για να λυθεί με μια συζήτηση. Η κοινωνική λειτουργός παίρνει μια απόφαση. Στέλνει την Αγγελική κατευθείαν στο αστυνομικό τμήμα. Εκεί η Αγγελική κάνει προφορική καταγγελία σε βάρος του πατέρα της, εξηγώντας πως παρά την ηλικία της, εξακολουθούσε να παρεμβαίνει στη ζωή της, προσπαθώντας να ελέγχει τις αποφάσεις της. Οι αρχές καλούν τον πατέρα. Τον ενημερώνουν για όσα κατήγγειλε η κόρη του. Εκείνος δείχνει ότι συνεργάζεται. Δίνει μια εύκολη υπόσχεση. Δηλώνει στους αστυνομικούς πως δεν πρόκειται να επαναλάβει παρόμοια συμπεριφορά, πως το θέμα θεωρείται λήξαν. Το περιστατικό δεν προχωράει παρακάτω. Δεν σχηματίζεται δικογραφία. Γίνεται μια απλή καταγραφή στο βιβλίο συμβάντων και η υπόθεση μπαίνει στο αρχείο. Και ίσως αυτό είναι που κάνει όσα θα ακολουθήσουν ακόμα πιο δύσκολα να τα δει κανείς. Γιατί η Αγγελική είχε ήδη μιλήσει. Είχε ήδη δείξει πως φοβόταν. Είχε προσπαθήσει να βάλει ένα όριο ανάμεσα στη δική της ζωή και στον έλεγχο του πατέρα της. Κι όμως, λίγο αργότερα, θα βρισκόταν ξανά αντιμέτωπη με τον ίδιο φόβο που είχε προσπαθήσει να αφήσει πίσω της. 1η Ιανουαρίου 2019. Πρωτοχρονιά. Μια μέρα που οι περισσότεροι άνθρωποι ανταλλάσσουν ευχές, χαμογελούν και κάνουν σχέδια για το μέλλον. Για την Αγγελική, αυτή η μέρα θα ήταν η τελευταία. Είναι πια αργά το απόγευμα. Η Αγγελική βρίσκεται στο σπίτι του πατέρα της. Κάθονται στο τραπέζι. Μια σκηνή από εκείνες που επαναλαμβάνονται σε κάθε σπίτι τις γιορτινές μέρες. Τόσο συνηθισμένη που η μνήμη συνήθως την προσπερνά χωρίς να αφήσει ίχνος. Κάποια στιγμή χτύπησε το κινητό της Αγγελικής. Ήταν ο σύντροφός της. Ο πατέρας της καταλαβαίνει αμέσως ποιος είναι στην άλλη άκρη της γραμμής. Η ατμόσφαιρα στο δωμάτιο αλλάζει μέσα σε ένα δευτερόλεπτο. Η εντολή του είναι κοφτή. Τη ζητάει να το κλείσει. Η Αγγελική αρνείται. Είναι 28 χρονών. Μια γυναίκα αυτόνομη που έχει κάθε δικαίωμα να αποφασίζει με ποιον θα μιλάει, με ποιον θα μοιράζεται τις στιγμές της, ποιον θα αγαπά. Δεν είναι πια το μικρό παιδί που οφείλει να υπακούει τυφλά. Και εκείνο το βράδυ επιλέγει να μην υποχωρήσει. Υψώνει το ανάστημά της. Αυτή η άρνηση γίνεται η σπίθα. Ένας ακόμα καυγάς ξεφεύγει οριστικά από τα όρια. Οι φωνές ανεβαίνουν. Η ένταση μέσα στο δωμάτιο κορυφώνεται επικίνδυνα. Και τότε
η λογική χάνεται εντελώς. Ο πατέρας της αρπάζει μια σιδερόβεργα που βρίσκεται μέσα στο σπίτι, ένα βαρύ, τυφλό όπλο. Η Αγγελική προσπαθεί να ξεφύγει. Εκείνος την κυνηγάει και της επιτίθεται, χτυπώντας την επανειλημμένα στο κεφάλι με το βαρύ μεταλλικό αντικείμενο. Το σπίτι, ο χώρος που για κάθε άνθρωπο σημαίνει ασφάλεια και προστασία. Για την Αγγελική έγινε το μέρος όπου όλα τελείωσαν. Από το χέρι του ανθρώπου που της χάρισε τη ζωή. Η Αγγελική είναι μόλις 28 ετών. Εκείνη η μέρα δεν τελείωσε με το θάνατό της. Όταν νύχτωσε, μετέφερε το άψυχο σώμα της Αγγελικής στην πίσω αυλή του σπιτιού. Εκεί, στο χώμα της αυλής, ανοίγει έναν πρόχειρο λάκκο και τη θάβει. Ύστερα επιστρέφει στο σπίτι. Ξεκινά να σβήνει τα ίχνη. Καθαρίζει το δωμάτιο, εξαφανίζει το αίμα και τακτοποιεί τον χώρο. Όταν τελειώνει, το σπίτι στεναλεπού εξωτερικά μοιάζει απόλυτα ήσυχο. Σαν να μην συνέβη ποτέ τίποτα. Μια εικόνα κανονικότητας που κρύβει πίσω της ένα φρικτό μυστικό. Την επόμενη μέρα, η απουσία της Αγγελικής από τη δουλειά της έγινε αμέσως αντιληπτή. Δεν είχε πάει στη δουλειά της και το σημαντικότερο, δεν είχε ενημερώσει κανέναν για την απουσία της. Κάτι που μέχρι τότε δεν είχε συμβεί ξανά. Η Αγγελική μπορεί να ήταν χαμηλών τόνων και να κρατούσε την προσωπική της ζωή για τον εαυτό της, όμως ήταν συνεπής στη δουλειά της. Η ξαφνική και ανεξήγητη απουσία της δεν έδειχνε φυσιολογική. Ο σύντροφός της γνώριζε πολύ καλά τι συνέβαινε στο σπίτι της. Ήξερε και για το φόβο που η ίδια του είχε πει ότι ένιωθε. Η ανησυχία του μετατρέπεται σε βεβαιότητα. Κάτι έχει πάει πολύ λάθος. Χωρίς να χάσει άλλο χρόνο, παίρνει τη μεγάλη απόφαση. Περνάει το κατόφλι της αστυνομικής διεύθυνσης Κέρκυρας για να δηλώσει την εξαφάνισή της. Το ρολόι της έρευνας μόλις ξεκίνησε να χτυπά. Αυτή ήταν η αρχή των επίσημων ερευνών για τον εντοπισμό της Αγγελικής. Στο γραφείο των αξιωματικών, ο σύντροφός της δεν κρύβει τίποτα. Κατευθύνει τις αρχές προς τον άνθρωπο που, όπως όλα δείχνουν, γνωρίζει καλύτερα από τον καθένα τι κρύβεται πίσω από την εξαφάνιση, τον πατέρα της. Τους περιγράφει με κάθε λεπτομέρεια τους άγριους καυγάδες των τελευταίων ημερών, την αιμονή του να ελέγχει τη ζωή της κόρης του, αλλά και τη βίαιη συμπεριφορά που είχε επιδείξει στο παρελθόν. Το ενδιαφέρον των αστυνομικών στράφηκε γρήγορα προς εκείνον. Ο πατέρας της Αγγελικής προσήχθη για εξέταση. Στην αρχή παρέμεινε σταθερός στην ίδια θέση. Δεν ήξερε πού βρισκόταν η κόρη του. Δεν ήξερε τι είχε γίνει, δεν ήξερε πού είχε πάει. Δεν μπορούσε να δώσει κάποια εξήγηση για την ξαφνική της εξαφάνιση. Όσο όμως οι ερωτήσεις πλήθαιναν και πίεζαν για απαντήσεις, προσπάθησε να κατευθύνει αλλού τις υποψίες. Στο πρόσωπο του συντρόφου της Αγγελικής. Και την ίδια στιγμή, μπροστά στους αστυνομικούς, παρουσίαζε την εικόνα ενός πατέρα που αγωνιούσε για το παιδί του. Ενός ανθρώπου που ήθελε να μάθει που βρισκόταν η κόρη του και να βοηθήσει να βρεθεί. Μόνο που πίσω από αυτή την εικόνα υπήρχε μία αλήθεια που οι αρχές δεν γνώριζαν ακόμη, αν και την υποψιάζονταν. Η Αγγελική δεν είχε εξαφανιστεί και ο άνθρωπος που έδειχνε να αγωνιά περισσότερο για την τύχη της ήταν εκείνος που γνώριζε ήδη που βρισκόταν το παιδί του. Όσο περνούσαν οι ώρες της ανάκρισης, η εκδοχή του πατέρα, ότι δεν γνώριζε που ήταν η Αγγελική, άρχισε να παρουσιάζει ρογμές. Οι απαντήσεις του δεν ήταν σταθερές. Όταν οι αστυνομικοί του ζήτησαν να περιγράψει με λεπτομέρεια τις τελευταίες ώρες πριν η Αγγελική πάψει να δίνει σημεία ζωής, οι εξηγήσεις του αφήναν κενά. Και υπήρχε κάτι που δεν μπορούσε να εξηγήσει το ίδιο το σπίτι. Παρά την προσπάθειά του να καθαρίσει τον χώρο, είχαν βρει ευρήματα που δεν ταιριάζαν με την εικόνα ενός ανθρώπου που δεν γνώριζε απολύτως τίποτα για την εξαφάνιση της κόρης του. Σιγά σιγά, το σενάριο που με τόσο θράσος προσπαθούσε να παρουσιάσει αρχίζει να διαλύεται. Το βολικό ενδεχόμενο ότι η Αγγελική έφυγε τάχα από μόνη της και επέλεξε να εξαφανιστεί οριστικά δεν μπορούσε πλέον να σταθεί, κανένας δεν τον πιστεύει. Και ο ίδιος αντιλήφθηκε πως οι αστυνομικοί δεν τον αντιμετώπιζαν πια ως έναν ανήσυχο πατέρα. Για τις αρχές ήταν ο βασικός ύποπτος. Οι πιέσεις στην ανάκριση έγιναν εντονότερες και κάποια στιγμή λύγησε. Ο πατέρας της Αγγελικής ομολόγησε πως ήταν εκείνος που είχε σκοτώσει την κόρη του. Μετά την ομολογία, η έρευνα επιστρέφει εκεί που ξεκίνησαν όλα. Ο πατέρας οδηγεί τους αστυνομικούς πίσω στην Αλεπού. Προχωρά με σταθερά βήματα προς την πίσω αυλή. Τους πηγαίνει σε ένα σημείο απομονωμένο, μακριά από το θόρυβο του δρόμου.
μακριά από την κεντρική είσοδο. Ένα σημείο καλά κρυμμένο, που δεν θα μπορούσε ποτέ να γίνει ορατό σε κάποιον περαστικό. Εκεί, μέσα στη σιωπή της αυλής, ο δράστης σταματά και δείχνει το χώμα. Υπήρχε μια πρόχειρη κατασκευή όπου φυλάσσονταν ξύλα και εργαλεία και ακριβώς δίπλα, κάτω από το χώμα, βρισκόταν η Αγγελική. Ο πατέρας της είχε ανοίξει ένα ρηχό, πρόχειρο λάκκο και είχε τοποθετήσει εκεί το σώμα της. Μετασκέπασε το χώμα με πέτρες, κλαδιά, χόρτα και διάφορα αντικείμενα που υπήρχαν στην αυλή. Στο τέλος, από πάνω έβαλε μια στίβα καυσόξυλα. Έτσι, αν κάποιος έριχνε μια ματιά στην αυλή, θα έβλεπε απλώς ένα σωρό από ξύλα και αντικείμενα. Τίποτα που να μαρτυρά ότι το χώμα, λίγα εκατοστά πιο κάτω, είχε πρόσφατα σκαφτεί. Τίποτα που να προδίδει ότι εκεί κρύβεται ένα έγκλημα. Υπήρχε όμως κάποιος που δεν έμοιαζε να ξεγελάστηκε ποτέ από αυτή την εικόνα. Ο Ρόκι. Ο αχώριστος φίλος της Αγγελικής, το σκυλί που εκείνη φρόντιζε και αγαπούσε. Από τη στιγμή που εκείνη χάθηκε, δεν απομακρύνθηκε από την πίσω αυλή. Έμεινε εκεί. Έκλαιγε και γάβγιζε επίμονα, επιστρέφοντας ξανά και ξανά στο ίδιο σημείο. Η συμπεριφορά του δεν πέρασε απαρατήρητη. Μέσα στο χάος των ερευνών, η επιμονή του Ρόκι γίνεται ο πιο βουβός αλλά και ο πιο ακριβής οδηγός για τις αρχές. Είναι το ζωντανό στοιχείο που ενισχύει τις υποψίες των αστυνομικών, που στρέφει τα βλέμματα όλων στο χώμα της αυλής. Το ζώο ήξερε αυτό που οι άνθρωποι προσπαθούσαν ακόμα να αποδείξουν. Όταν η φρικτή αλήθεια αποκαλύπτεται, ο Ρόκι μένει μόνος. Έχει χάσει για πάντα τον άνθρωπο που τον φρόντιζε, τον προστάτευε και τον αγαπούσε. Όμως η πίστη και ο θρήνος του δεν πάνε χαμένα. Η ιστορία του συγκλονίζει και αγγίζει τις καρδιές των ανθρώπων στην Κέρκυρα. Λίγες ημέρες αργότερα, η ευαισθησία της τοπικής κοινωνίας φέρνει μια νέα αρχή για εκείνον. Ένα ζευγάρι αποφασίζει να τον πάρει κοντά του, να τον υιοθετήσει. Και κάπως έτσι, μέσα σε μια τραγωδία που άφησε πίσω της μόνο σκοτάδι και απώλεια, ο Ρόκι βρίσκει μια ζεστή αγκαλιά. Ανθρώπους που θα τον κρατήσουν σφιχτά μέχρι το τέλος. Στις 3 Ιανουαρίου πραγματοποιήθηκε στο σπίτι η αναπαράσταση της δολοφονίας. Οι κινήσεις εκείνης της ημέρας αναπαραστάθηκαν στον ίδιο χώρο που είχαν συμβεί, με τους αστυνομικούς να προσπαθούν να συνδέσουν τα τελευταία λεπτά της ζωής της Αγγελικής. Όμως η πιο σκληρή, η πιο ανατριχιαστική εικόνα για όσα εκτυλίχθηκαν μέσα σε εκείνους τους 4 στίχους, δεν θα έρθει από τα λόγια του δράστη, θα έρθει από την επιστήμη. Η ιατροδικαστική εξέταση ήταν εκείνη που έδωσε την πιο σκληρή εικόνα για όσα είχαν συμβεί εκεί. Η ιατροδικαστής Χρυσαυγή Κούση ανέφερε πως η Αγγελική δεν έμεινε αμέτωχη στην επίθεση, πάλεψε για τη ζωή της. Προσπάθησε να διαφύγει και να προστατευτεί μέχρι τη στιγμή που πλέον ακινητοποιημένη δέχτηκε το τελευταίο χτύπημα. Τα χτυπήματα είχαν μεγάλη ένταση, ήταν επαναλαμβανόμενα και είχαν χρονική διάρκεια, με τα περισσότερα να είναι στο κεφάλι της Αγγελικής. Στα χέρια της, η ιατροδικαστής εντοπίζει τραύματα άμυνας, σημάδια που δείχνουν με το πιο οδυνηρό τρόπο πως η Αγγελική σήκωσε τα χέρια της, πως προσπάθησε να προστατεύσει το πρόσωπό της από το βαρύ μεταλλικό αντικείμενο που κατέβαινε εναντίον της. Δεν τα κατάφερε. Τα πολλαπλά κατάγματα στο κεφάλι είναι εκείνα που κόβουν το νήμα της ζωής της. Όμως πίσω από τα χτυπήματα η επιστήμη διαβάζει και κάτι πιο σκοτεινό. Κάτι που η ανθρώπινη λογική αρνείται να δεχτεί. Ο τρόπος, η μανία και η ένταση της επίθεσης μαρτυρούν το κίνητρο, δείχνουν πάθος και μίσος. Η Αγγελική μέχρι την τελευταία τη στιγμή προσπάθησε να σωθεί και αυτό κάνει την εικόνα εκείνης της ημέρας ακόμα πιο οδυνηρή, γιατί δεν ήταν ένας θάνατος που ήρθε αθόρυβα, ήταν μία μάχη. Μία μάχη που η Αγγελική έδωσε μέσα στο ίδιο της το σπίτι, απέναντι στον άνθρωπο που ήταν για εκείνη η μοναδική της οικογένεια. Μετά την ομολογία του για τη δολοφονία της κόρης του, ο πατέρας της Αγγελικής οδηγήθηκε στην εισαγγελέα Κέρκυρας, αντιμέτωπος πλέον με την κατηγορία της ανθρωποκτονίας από πρόθεση. Ζήτησε και πήρε προθεσμία για να απολογηθεί. 4 ημέρες αργότερα επέστρεψε ενώπιον της ανακρίτριας και του εισαγγελέα. Η απόφαση ήταν ομόφωνη. Κρίθηκε προφυλακιστέως. Μέσα από τις δηλώσεις του προσπάθησε να δώσει τη δική του εκδοχή για εκείνη την ημέρα. Υποστήριξε πως δεν είχε προσχεδιάσει τη δολοφονία και πως όλα συνέβησαν μέσα σε έντονο καυγά που τον θόλωσε και έχασε τον έλεγχο. Δήλωσε μετανιωμένος για όσα είχαν συμβεί και αρνήθηκε πως είχε ασκήσει βία στην Αγγελική στο παρελθόν. «Είναι ψέματα αυτά που λέγονται ότι είχα χτυπήσει το παιδί μου και στο παρελθόν», υποστήριξε.
Όταν ρωτήθηκε γιατί μετά το θάνατό της επέλεξε να την κρύψει στην αυλή και να την αφήσει θαμμένη εκεί, η απάντησή του ήταν πως δεν ήθελε να αφήσει το σώμα της έξω εκτεθειμένο στα ζώα. Όποια δικαιολογία κι αν ψέλισε στη συνέχεια, όποια εξήγηση κι αν προσπάθησε να δώσει, τίποτα δεν μπορεί να αλλάξει την ουσία. Μετά τον θάνατο της κόρης του, έναν θάνατο που ο ίδιος προκάλεσε με τα χέρια του, ο πατέρας δεν αναζητά βοήθεια. Δεν ειδοποιεί κανέναν και δεν πανικοβάλλεται. Επιλέγει συνειδητά τη σιωπή και το σκοτάδι. Περιμένει ως αργά τη νύχτα, τη θάβει κρυφά και μετά προσπαθεί να καθαρίσει το σπίτι, πριν εμφανιστεί αργότερα μπροστά στις αρχές ως ένας πατέρας που αγνοούσε την τύχη της. Ο σύντροφος της Αγγελικής, μιλώντας για εκείνη, περιέγραψε μια ζωή που από την αρχή δεν ήταν εύκολη. Μίλησε για όσα συνέβαιναν μέσα στο σπίτι της, για την πίεση που βίωνε καθημερινά, αλλά και για τις απειλές που, όπως ανέφερε, είχαν δεχτεί και οι δύο από τον πατέρα της. Κάθε φορά που τα πράγματα έφταναν στα άκρα, η Αγγελική κατέφευγε σε εκείνον. Πήγαινε κοντά του, με δάκρυα στα μάτια, μετά από τους καυγάδες με τον πατέρα της, έχοντας δεχτεί χτυπήματα και απειλές. Και εκείνος προσπαθούσε να είναι το ασφαλές της μέρος. Μια εβδομάδα πριν τη δολοφονία της είχε κάνει μια πρόταση που έμοιαζε να ανοίγει μπροστά τους μια καινούρια ζωή. Να παντρευτούν. Είχαν όνειρα για το μέλλον τους. Ήθελαν να μείνουν στην Ελλάδα, μακριά όμως από όσα μέχρι τότε τους είχαν πληγώσει. Μόνο που δεν πρόλαβαν. Είπε πως την ημέρα που η Αγγελική πήγε στο σπίτι της είχε ζητήσει να μην πάει. Φοβόταν πως κάτι κακό μπορεί να συνέβαινε. Εκείνη όμως επέμενε. Τελικά ήταν ο ίδιος που την πήγε σπίτι. Πριν την αποχαιρετήσει, της ζήτησε μόνο ένα πράγμα. Να έχει το κινητό της συνεχώς ανοιχτό. Να μπορεί να την ακούει. Να ξέρει αν συμβεί το παραμικρό. Δεν ήξερε ότι εκείνη η κλίση που θα έκανε λίγες ώρες μετά θα γινόταν η αφορμή για το τέλος. Και όταν μίλησε για την Αγγελική, δεν μίλησε μόνο για όσα της συνέβησαν. Μίλησε για όσα ήταν για εκείνον. Ήταν τα πάντα για εμένα. Δεν προλάβαμε, έφυγε και με άφησε μόνο μου. Στις 8 Ιανουαρίου 2019, με εισαγγελική εντολή, η σωρός της Αγγελικής μεταφέρθηκε στον περάτη της Αλβανίας για να ταφεί δίπλα στη γιαγιά της. Η απόφαση για τον τόπο της ταφής δεν ήταν εύκολη. Η νονά της ζήτα να μείνει η Αγγελική στην Ελλάδα. Ήταν ο άνθρωπος που την είχε βαφτίσει. Ένιωθε πνευματική της μητέρα και πίστευε ότι είχε το δικαίωμα να την αποχαιρετήσει εδώ, στον τόπο που η Αγγελική μεγάλωσε, έζησε και έκανε τα όνειρά της. Την ίδια επιθυμία εκφράζει και ο πατέρας της, μέσα από το κελί του. Ζητάει ταφή να γίνει στην Ελλάδα. Όμως η μητέρα της αρνείται. Θέλει το παιδί της να επιστρέψει στην Αλβανία, να αναπαυθεί για πάντα στον τόπο της καταγωγής της, μακριά από το χώμα που δολοφονήθηκε. Μια οδυνηρή διαφωνία για το που θα γραφτεί ο επίλογος. Μια απόφαση που δεν μπόρεσε να πάρει η οικογένεια, αλλά η δικαιοσύνη. Χρειάστηκε να αποφασίσει η εισαγγελέας και η απόφαση ήταν να επιστρέψει στον τόπο καταγωγής της. Ο ξάδερφος της μητέρας και η μητέρα ταξίδεψαν στην Κέρκυρα για να παραλάβουν την Αγγελική και τα προσωπικά της αντικείμενα. 8 Ιανουαρίου η Αγγελική αφήνει πίσω της την Κέρκυρα, το νησί όπου μεγάλωσε, το νησί όπου ονειρεύτηκε. Φεύγει για τελευταία φορά. Τον Απρίλιο του 2020, περισσότερο από έναν χρόνο μετά τη δολοφονία της Αγγελικής, η υπόθεση έφτασε στο μεικτό ορκωτό δικαστήριο Θεσπρωτείας. Ο πατέρας της κάθισε στο εδόλιο κατηγορούμενος για τη δολοφονία της κόρης του. Η υπεράσπιση προσπαθεί να σχεδιάσει μια άλλη εικόνα. Μιλάει για μια έκρηξη οργής, για έναν διαπληκτισμό που βγήκε εκτός ελέγχου, θολώνοντας τη συνείδηση του δράστη μέχρι να χάσει κάθε έλεγχο των πράξεών του. Το δικαστήριο όμως δεν αποδέχεται αυτή την εκδοχή, τον κρίνει ένοχο για ανθρωποκτονία από πρόθεση σε ήρεμη ψυχική κατάσταση. Απορρίφθηκαν επίσης όλα τα ελαφρυντικά που ζητήθηκαν για τον πρώτερο συνομοβίο και τη μετέπειτα καλή συμπεριφορά. Η απόφαση πέφτει βαριά στην αίθουσα. Ισόβια κάθριξη. Αυτή είναι η τιμωρία για τη ζωή της Αγγελικής που κόπηκε τόσο βία. Στην ποινή προστίθεται ακόμα 30 μήνες φυλάκισης και χρηματικό πρόστιμο 1.000 ευρώ για οπλοφορία και οπλοχρησία. Η υπεράσπιση άσκησε έφεση. Η υπόθεση οδηγήθηκε έτσι σε δεύτερο βαθμό, όμως ούτε εκεί άλλαξε η ουσία της απόφασης. Η πλήρης ομολογία του, σε συνδυασμό με τα ιατροδικαστικά ευρήματα που επιβεβαίωναν τον τρόπο με τον οποίο είχε χάσει τη ζωή της η Αγγελική, δεν άφηναν πολλά περιθώρια για μείωση της ποινής. Η ισόβια κάθριξη παρέμεινε αμετάβλητη και κάπως έτσι
η δικαστική διαδρομή της υπόθεσης έφτασε στο τέλος της. Μέσα στο δωμάτιο της Αγγελικής βρέθηκε κάτι που έμοιαζε να είχε μείνει πίσω μόνο για εκείνον. Ένα γράμμα προς τον άνθρωπο που αγαπούσε. Στις σελίδες του, η Αγγελική του έγραφε πόσο χαρούμενη την έκανε η παρουσία του στη ζωή της. Του μιλούσε για την αγάπη της και την απόφασή της να μην τον αφήσει παρά τις αντιδράσεις και όλα όσα συνέβαιναν γύρω τους. Ήταν τα λόγια μιας γυναίκας που είχε ήδη επιλέξει. Είχε επιλέξει τον άνθρωπό της. Είχε ονειρευτεί το γάμο τους και είχε φανταστεί τη ζωή που θα μπορούσαν να χτίσουν μαζί. Τώρα, γνωρίζοντας πια την κατάληξη αυτή της ιστορίας, εκείνο το γράμμα αποκτά μια διαφορετική βαρύτητα. Γιατί η Αγγελική δεν πρόλαβε να ζήσει τη ζωή που περιέγραφε σε εκείνες τις σελίδες. Δεν πρόλαβε να ζήσει τη ζωή που είχε διαλέξει η ίδια για τον εαυτό της. Δεν πρόλαβε να κάνει τις δικές της επιλογές, να κάνει τα δικά της λάθη, να αναπνεύσει ελεύθερη. Όλα κόπηκαν απότομα. Έμεινε πίσω όμως αυτό το γράμμα. Λίγες λέξεις, γραμμένες λίγο πριν από το τέλος. Λέξεις που χωρίς η ίδια να το γνωρίζει, θα γίνονταν το τελευταίο αποτύπωμα των ονείρων της. Η Αγγελική ήταν μόνο 28 ετών.